Μου κλέψαν το αυτοκίνητο έξω από το σταθμό. Στο τμήμα με το main ουρά πήγαμε στο λεπτό. Κι αφού το εδηλώσαμε στο Δημοκρατίας, πήγαμε μες στο Μαχαλά με το μυδράλιο αναχείρας. Κι αφού εκεί δεν το βρήκαμε, φεύγοντας στο πουρνό, εράνω διοργάνωσα για να εξηλαιωθώ. Θα το κερδίσει ο Λίγοντας από το εθνικό, το μηχανάκι το αόρατο, το φανταστικό. Πούνε το μηχανάκι, σουβλάκια, σουφουκάκια, σουβλάκια, σουφουκάκια. Τα λεφτά, φαγητά, η κλήρωση, τάψια. Το μηχανάκι ρε κομπρίτη. Πούνε το δώρο που μας τάξανε οι θεοί. Τα λεφτά τα φάγαν με το φάλακρο, σε σουβλάκια και σουτζουκάκια ως το πρωί. Jackpot μας είπανε χωρίς δεύτερη κλήρωση. Ούτε χαρτί ούτε αριθμός, μόνο μια ανακοίνωση. Ρωτάς τι έγινε μετά κι αρχίζει το παραμύθι. Δεν ήταν έρανος αυτό, λαχιοφόρος, μην μπερδεύει. Κι άμα πας να το ρωτήσεις ξανά, δεν σου μιλάει καθαρά. Σου πετάει παρασκήνια και ενώσεις γενικά. Όλο λόγια θολωμένα. Κι απαντήσεις στον αέρα και εμείς μένουμε να κοιτάμε με το στόμα ανοιχτό κάθε μέρα. Πούνε το μηχανάκι, σουβλάκι.